Ποια ιστορία με μάγευε και μου άνοιγε δρόμους ταξίδιου και αλήθεια. Βλέπονταν μια εικόνα που μου έρχεται στο μυαλό μια ολόκληρη ιστορία. Το αφιέρωμα που κάναμε λοιπόν στην τάξη μας και τη γενοκτονία των Εβραίων στη Θεσσαλονίκη κατά τη διάρκεια του Τρίτου Παγκοσμίου Πολέμου με προβλημάτισε αφάνταστα. Η ιστορία των Εβραίων της Θεσσαλονίκης αποτελεί ένα μεγάλο κεφάλαιο στην ιστορία της συμπρωτεύουσας. Στο βίντεο ότι στη Θεσσαλονίκη ζούσαν πλούσιες οικογένειες εμπόρων και μεγάλο πλήθος απογένειες εκατών. Περίπου 10.000 Εβραίοι της Θεσσαλονίκης, απογράφοντας πλατεία ελευθερίας, εξευτελίζονται και ταπεινώνονται. Στέλνονται για καταναγκαστικά έργα, περνάνε και ουσίες, τους σκοτώνουν επί τόπου. Μας υποχρέωσαν να βάλουμε τα αστέρια, να φύγουμε από τα σπίτια και να κλειστούμε στο γκέτο. Κάποιοι έμειναν, 46.000 άνθρωποι μπήκαν στα τρένα. Από αυτούς στη Θεσσαλονίκη επέστρεψαν 2.000. Περίπου 43.000 έχασαν τη ζωή τους στρατόπεδα. Από τον Μάρτιο μέχρι τον Αύγουστο του 1942 οι Εβραίοι της Θεσσαλονίκης με 19 αποστολές οδήγησαν στρατόπεδα προς εξολόθρευση. Ένας δρόμος χωρίς επιστροφή. Κοιτώντας τις ψηφιακές εικόνες από το Εβραϊκό Μουσείο της Αθήνας, το βλέμμα μας πέφτει στην εικόνα του εισιτηρίου. Θα μπορούσε να είναι το εισιτήριο της μαμάς της Έρικας. Τόπος αφετηρίας, η Θεσσαλονίκη. Τι να περίμενε άραγε, πού να την πήγαν, ήξερε τον ακριβή προορισμό της. Ένα μεγάλο ερωτηματικό όλα αυτά. Χρόνος, κατά τη διάρκεια του Β' Παγκοσμίου Πολέμου το 1942. Πρόσωπα. Αυτή ο άντρας της και η μικρή κορούλα τους. Πώς να ήταν άραγε το πρόσωπό της, ταλαιπωρημένο με την αγωνία ζωγραφισμένη. Πού την πήγαν, τι έζησε όλα αυτά που βλέπουμε στα αρχεία που κρατούσαν οι Ναζί. Δεν ευχαριστούσε να κάνει, θυμόταν τις όμορφες στιγμές στις φτωχογειτονιές της Θεσσαλονίκης. Τι ήλπιζε, να ανασάνει ξανά τον αέρα της Θεσσαλονίκης. Ποιος θυμάται τα παιδικά της χρόνια και τον έρωτα στα σοκάκια της Τσιμισκή. Τα κατάφερε. Ναι, μας έδειξε ότι πέθανε με την ψυχή ελεύθερη. Δυστυχώς την εκτέλεσαν οι Γερμανοί. Ποια είναι το τέλος της ιστορία της? Η ιστορία της δεν είχε τέλος γιατί μας θυμίζει το παρελθόν μας και το χρέος.